Αγαπητοί φίλοι, είμαι ο DJ Kier και καλωσορίσατε στο live stream του Goner, το οποίο θα δούμε ακριβώς τώρα το intro. Είσαι ένα φάντασμα, το οποίο φάντασμα κάνει τα πάντα για να βοηθήσει τον πραγματικό του φίλο, ο οποίος είναι μια φάλαινα. Έτσι. Και ούψ, πρέπει να κάνουμε τα πάντα για να βοηθήσουμε τον φίλο μας, έτσι, να τον κάνουμε ευτυχισμένο. Boom. Και με αυτό το jump and run, το οποίο ανακάλυψα στην Gamescom, το 2016, κυρίες και κύριοι. Αυτό το παιχνίδι είναι ένα φτιαγμένο από έναν independent developer και με εντυπωσίασε πάρα πολύ ο τρόπος που παίζεις, όπως θα δείτε σε λίγο. Το παιχνίδι είναι ιδιαίτερα οργανικό. Λοιπόν, βασικά προσπαθώ να μαζέψω αυτά τα το κατάφερα. Λοιπόν, 4. Ωραία. Χαριεντίζονται η φάλαινα και το φάντασμα. Και πατά το επόμενο κουμπί. Ξέρω. Πώς βλέπετε, προχωράμε και βλέπουμε. Την υπόθεση δεν την έχω καταλάβει και πολύ, για να σας πω την αλήθεια. Εδώ πέρα κάτι μας πέταξε έξω. Είναι καθαρά ένα jump and run παιχνίδι, το οποίο μαζεύεις διάφορα πραγματάκια. Σέφαγε. Σε
Que o poço. E, né? Punha o filo su. Ora, eu vou pera. É do Mendaxi. Ika sina disi do developer και του είχε υποσχεθεί ότι θα αγοράσει το παιχνίδι του. Έτσι, γιατί είχε ανησυχία ότι δεν θα το αγοράσουν αρκετά άτομα και τον ρώτησα πραγματικά αν θα μπορούσαμε να το παίξουμε το παιχνίδι στο Steam όντως και σκοπεύει να το κυκλοφορήσει και για Android τηλέφωνα. Δεν γνωρίζω αν σκοπεύει να το κυκλοφορήσει στο Nintendo Switch. Τώρα δεν ξέρω τι πετάμε εμείς τώρα εκεί πέρα. Κάτι δόντια, από ό,τι μου φαίνεται δόντια πετάμε. Ου! Έχασα. Το κεφάλι μου ψάχνω. Α. Όπως α. Ο game over. Plum, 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 plum. Ιδέα δεν έχω τι γίνεται. Α. Τι είσαι εσύ? Λοιπόν, παίρνω αυτό. Και αυτό, αυτό, μπορώ να πάρω αυτό. Δεν έχω. Ιδέα δεν έχω. Από ό,τι κατάλαβα είναι αυτός ο θάνατος, ο χάρος. Αλλά δεν έχω όπλα. Και όπως κάθε σοβαρό jump run. Α. Try again. Try again, κυρίες και κύριοι. Προσπαθήσουμε ξανά, κυρίες και κύριοι. Έλα. Ωραία, τελειώσαμε αυτό. Σε αυτό το σημείο. Προχωράμε παρακάτω. Δεν έχω σφαίρες. Δεν έχω. Τι γίνεται, ρε μάγκες. Try again. Οπότε
Προσπαθήσω. Έτσι. Κάτι έχασα το κεφάλι μου. Όχι, τίποτα δεν έχασα. Πολύ ωραίο. Εσένα θα σε εξαφανίσω και πάνω. Πολύ ωραία. Α, ωραία. Το καταφέραμε. Ωραία. Πάνω στο σκατζόχυρο πήγα και έκατσα. Ουχ, ουχ, ουχ. Try again. Visit death. Να επισκεφτούμε το θάνατο. Τουμ, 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 τουμ. Κάτσε να σας ανοίξω λίγο την ένταση. Να ακούσετε την ατμόσφαιρα και τη μουσική. Ωραία. Ποιο όπλο να πάρω, αυτό θα πάρω. Μπορούμε να πάρουμε ένα άλλο κεφάλι και πάμε στη μάχη και πάλι. Περιμένουμε να φύγει αυτός. Ωραίος. Έμενε κάτι. Όπως βλέπετε. Ουχ, σκατζόχυρη αυτή εκεί κάτω. Ου, σα λιγκάρια το να τ' άλλο. Ωραίος. Α, ωραία, το πήρα. Και όταν κλείνει σκατζόχυρη. Τι είναι αυτό εδώ? Ωραία, δεν θα σκάσουμε τώρα. Έχει ένα high score και πάνω το οποίο δεν το βλέπω καλά. Τι γίνεται? Options. Να δούμε. 27. Έτσι εδώ. Ωραία. Και συνεχίζω. Τερεμ. Ψόφος.
Ωραία. Αναμενόμενο ήτανε. Try again. Θα δοκιμάσω ξανά. Το όπλο. Αυτό. Και αυτό. Γκλουπ. Και κατεβαίνω κάτω. Κατεβαίνω κάτω σε ένα σωλήνα που θυμίζει αρκετά Super Mario, έτσι. Γεια σου φίλο μου. Ω, Χρήστης. Γιάννης Ράπτης 99. Γεια σου φίλο μου. Ελπίζω να είσαι καλά. Παίζω το Goner, το οποίο θα το βρεις στο Steam. Κυκλοφόρησε το 2016 και είχα την τύχη να γνωρίσω τον developer που έφτιαξε το παιχνίδι. Ένα αρκετά οργανικό βιντεοπαιχνίδι, χωρίς επανάληψη, αρκετά εθιστικό. Εθιστικό jump and run. Μπορείς να παίξεις και με πληκτρολόγιο και με χειριστήριο. Βασικά δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν έχω χειριστήριο Xbox. Έχω ένα χειριστήριο από PlayStation 3, μπορεί να συνδεθεί και στο PlayStation 3. Έχει ιστορία. Είσαι ένα φάντασμα. Περισσότερες πληροφορίες δεν υπάρχουν περί του φαντάσματος αυτού. Αλλά ο καλύτερος σου φίλος είναι μια φάλαινα. Το παιχνίδι είναι αρκετά strange. Και κάνεις τα πάντα για να βοηθήσεις το φίλο σου και να είναι πάντα ευτυχισμένος. Ου, το δε το δακί. Καινούργιος σωλήνας στη Super Mario. Τώρα. Ω. Είσαι σε ένα περίεργο κόσμο, από ό,τι φαίνεται υπόγειο κόσμο, όπου συναντάς σαλιγκάρια, μινοταυράκια και σκατζόχυρους. Και τους πετάς δόντια. Με τους πόντους που κερδίζεις, με ένα σύστημα το οποίο δεν το έχω καταλάβει ακόμα, μπορείς και κάνεις upgrade το χαρακτήρα σου. Αλλάζεις κεφάλι και αλλάζεις και όπλα κιόλας. Έχω ένα όπλο το οποίο, για παράδειγμα τώρα με το πλήκτρο C, μπορώ και γεμίζω, έτσι. Και πυροβολώ με το χ, με το X. Αν πάρω άλλο όπλο, ένα μεγάλο, δεν το έχω ψάξει αν θα είναι μεγάλο. Δεν υποθέτω ότι θα είναι mini game. Συνήθως παιχνίδια όπως το Tattletale, το οποίο το είχα κάνει και stream στο YouTube, είναι κάπως μικρά.
Ela dá jump run. Λόγω χωρητικότητας μπορούν και είναι και πιο μεγάλα, διότι έχουν μόνο δύο διαστάσεις. Και λόγω χωρητικότητας το εννοούσα και θετικά, διότι δεν μιλάμε για κασέτα Super Nintendo και έτσι. Η Mega Drive. Και εδώ πέρα έχουμε τα στοιχεία μας, τα upgrade. Όπως βλέπεις αναρωτιέται τι πρέπει να πάρει. Αυτό νομίζω είναι το αυτόματο, το οποίο πατάς το C και σου αδειάζει ολόκληρα τα δόντια. Ζωστέ, εγώ θα πάρω αυτό εδώ. Πολύ ωραία. Φαίνεται για μπαζούκα. Από ό,τι μου είπανε το 2006 στην Gamescom, είχαν την ανησυχία ότι δεν θα πουλήσει καλά και γι' αυτό το λόγο αποφάσισαν να το πουλήσουν στο Steam PC. Βρήκα την πληροφορία ότι ίσως κυκλοφορήσει και στο Nintendo Switch, αλλά ο developer ήθελε σε κάθε περίπτωση να το κυκλοφορήσει και για κινητό, έτσι στο... να μαζέψω τα... Τώρα, δεν το έχω ψάξει αν... Game over. Δύο γραδένια. Try again. Try again, σου βγάζεις ένα πτήθε δωμάτιο με ένα καλό γύρο εκεί πέρα να βρεις την καρδιά σου. Ένα κρεβάτι για το όπλο και ένα κεφάλι. Λοιπόν, κάτσε να σου ανοίξω λίγο την ένταση παραπάνω του παιχνιδιού. Ωραία. Αυτά είναι με την ιστορία. Ο φίλος σου η Φάλαινα. Και για κάποιο λόγο, σαν φάντασμα, είσαι ο καλύτερος φίλος της Φάλαινας, η οποία τη συναντάς εκτός νερού. Τώρα για ποιο λόγο δεν έδωσαν παραπάνω βάθος την ιστορία ή το άφησαν για καλό λόγο στο φλού. Σε σημείο δηλαδή ότι όσο προχωράς θα μαθαίνεις περισσότερα και για την ιστορία. Κάτι το οποίο βασικά ήταν και το βασικό στοιχείο για παράδειγμα στο πρώτο Super Mario Brothers. Έτσι. Διότι άμα καλοσκεφτείς,
πόσο καιρό κάνω βίντεο. Το 2007, αλλά τα βίντεο που είχα κάνει το 2007 στο YouTube μιλάμε, αλλά το κανάλι μου είχε αρχίσει καθαρά για μουσικούς λόγους, για τη μουσική μου και έτσι. Και αυτή τη φορά θα το πάρω αυτό το bonus. Είχα ανεβάσει μερικά βίντεο εκείνα τα χρόνια με Mario Kart και Wario Land, Super Mario Land 3. Αλλά εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχε κατηγορία gaming. Έτσι λοιπόν είχα τρομάξει λιγάκι όταν μου είπανε ότι μπορώ να κοινοποιήσω βίντεο στο YouTube, gaming videos, και να παίρνω τα λεφτά από τις διαφημίσεις. Αλλά διάβασα προσεκτικά αυτό που χρειάζεται το YouTube και έλεγε ότι άμα θες να μην έχεις προβλήματα, πρέπει να έχεις τα δικαιώματά σου. Αυτό που δείχνεις, να κατέχεις τα δικαιώματα. Και για να σου πω την αλήθεια, μόνο το βιντεοπαιχνίδι έχεις που παίζεις όταν το δείχνεις. Δεν το έχεις φτιάξει εσύ. Και γι' αυτό τα είχα κατεβάσει. Και ξανάρχισα πριν από 2 χρόνια σχεδόν να ανεβάζω gaming video στο YouTube, σαν το παράδειγμα, σαν Half-Life 2 στα ελληνικά, Dead Island. Δεν ξέρω γιατί αυτό το βιντεοπαιχνίδι δεν μπορεί να πυροβολήσει προς τα πάνω. Πάλι τη μάπα μας φάγαμε. Ωραία, μπορούμε να τα ξαναγεμίσουμε. Το θέμα είναι ο προγραμματισμός του χρόνου σου. Περισσότερες σφαίρες, μικρότερο κρανίο και αυτό εδώ. Το θέμα είναι ότι έχω οικογένεια και δουλειά. Δουλεύω σαν 3D game artist σε μια εταιρεία και αυτό είναι 40 ώρες την εβδομάδα. Ωστε, από τότε που άρχισα να δουλεύω, δεν έχω και πολύ χρόνο για να παίξω. Ω, με ψόφισαν. Και περισσότεροι τα παρατάνε διότι δεν έχουν προγραμματισμό. Δηλαδή, είπα ότι κάθε Δευτέρα και κάθε Παρασκευή αφιερώνω χρόνο για gaming video και streams. Τώρα δεν έχω προσδιορίσει ποιες μέρες θα κάνω stream και ποιες μέρες θα γράψω βίντεο. Σημαντικό είναι τη γνωστή ώρα, τώρα, Δευτέρα Παρασκευή.
Meno Germania, το σώστε εδώ πέρα είναι μια μισή ώρα και στην Ελλάδα είναι 2,5 ώρα. Μόλις τέλειωσα το stream πριν από 50 λεπτά με το φίλο μου το Soto LG από την Κόρινθο. Στριμάρουμε και οι δύο Synergy. Ξέρεις το Synergy. Το Half-Life 2 mod. Γιάννενα. Πολύ ωραία. Συνήθως όταν κάνω stream διαρκεί η μία ή 2 ώρες. Ναι. Κατάλαβα τι εννοείς. Ανάλογα. Τώρα όπως βλέπεις το παιχνίδι είναι παλούκι. Κι αν μου τα πρίξει άγρια το παιχνίδι, δεν το τραβάω 2 ώρες. Λοιπόν, να υπενθυμίσω ότι αγαπητοί φίλοι, αυτό είναι ένα ταυτόχρονο stream στο Twitch, στο Mixer και στο YouTube. Το σώστε. Αν ακολουθήσετε στο Mixer και στο Twitch τα links που έχω παρακάτω, μπορείτε να βρείτε το YouTube κανάλι μου, το οποίο περιέχει τα βίντεο μου στο YouTube, τα επεισόδια μου από κάθε βιντεοπαιχνίδι και ως γνωστόν στο YouTube παραμένουν τα βίντεο, έτσι. Μέχρι να τα διαγράψεις. Στο Twitch και στο Mixer εξαφανίζονται μετά από 10 μέρες, νομίζω. Σε κάθε περίπτωση. Ου! Σκατσόχυρος όποιος και από πάνω. Σε κάθε περίπτωση θα ήθελα να τονίσω ότι καληνύχτα φίλο μου. Θα ήθελα να τονίσω σε κάθε περίπτωση αγαπητοί φίλοι από που βλέπετε δεν έχει σημασία ότι δεν δίνω βάση να ρίχνω καντήλια όπως άλλοι streamers ούτε ουρλιάζω σε κάθε γωνία, σε κάθε jump scare. Είναι καθαρά gaming. Ανεξάρτητο από τι κάνουν οι υπόλοιποι. Έτσι. Έχω παίξει Resident Evil 7, το οποίο να πω την αλήθεια, δεν μου φαίνεται και πολύ τρομακτικό. Ούτε το Agony. Και μάλλον υπεροβάλλουν αρκετοί για το θεατή είναι.
Σε κάθε περίπτωση, όπως βλέπεις, κάνουμε κουβέντα εδώ πέρα. Διαβολάκια, ψαράκια, με έδωσες. Αναδράκος πρέπει να είναι αυτός. Και αυτό είναι το δωμάτιο όπου χάνω συνέχεια. Όπως βλέπετε, έχω μείνει στο σκουλίκι το σωλήνα. Και το παιχνίδι περιμένει μέχρι να πατήσω το πλήκτρο κάτω. Να με φτύσει. Μπορείς να σκαρφαλώσεις τον τοίχο. Και ο σκοπός μου είναι τώρα... κάντε μια... press jump. New high score. Try again. This is death. Να δούμε τι θα μας κάνει ο death. Λοιπόν... ένα γραμμόφωνο. Ένα δέντρο. Και ο θάνατος που αιωρείται. Θα πάρω αυτό. Θα πάρω μεγαλύτερη καρδιά. Με την ελπίδα να κάνω τη διαφορά. Αυτό έλεγα. Ότι το πλήκτρο C είναι σαν αυτόματο. Οπότε δεν πήρα καλύτερη καρδιά. Λοιπόν, μπορώ κάλλιστα να τους προσπεράσω για να πάω... Λοιπόν... θα τους προσπεράσω διότι θέλω να κάνω το εξής. Όσο πιο πολλούς εχθρούς σκοτώνεις, τόσο πιο λιγότερα μην κάνεις τέτοια. Με είδανε. Ο φίλος από τα Γιάννα έφυγε. Καληνύχτα. Ευχηθήκαμε. Έλα και στην κάτω. Έτσι. Έτσι. Θα πάω. Μια καρδιά παραπάνω. Και... λοιπόν, εδώ τώρα, ξέρω ότι έχω το πολυβόλο, το αυτόματο, έτσι. Θα περιμένω τη σωστή στιγμή
Δεν είναι δυνατόν. Και από ό,τι καταλαβαίνω, αυτά τα levels δεν είναι random generated. Ή όχι. Για να δούμε. Daily challenge. Το προσπαθήσω και αυτό. Με την ελπίδα να δούμε κάτι διαφορετικό, έτσι. Ωραία. Σκόνταψα σε ένα τάφο, τι σκάτα γίνεται. 12. Για να πω, δεν το κατάλαβα. Daily challenge. Ωραία. Μένουμε μακριά από τους τάφους. Και αυτό το... Πολύ ωραία. Προσπαθήσω αυτό τώρα. Α, δεν θέλει να πυροβολήσουμε εδώ μέσα. Για κάποιο λόγο. Ωραία. Εντελώς άλλο σκηνικό, πιστεύω. Θέλω να πιστεύω. Ήπιε μπύρα. Κάτι ήπιε. Τέλος πάντων. Για κάποιο λόγο. Πεταλούδες, μινόταυρος και η μουσική μου θυμίζει λίγο Μολόκο, έτσι. Γνωρίζετε τους Μολόκο. Διαλύθηκαν, δεν υπάρχουν πλέον. Γνωστή στη δεκαετία του 90 και αρχές 2000. Μουσική trip-hop. Κάτσε να ξυθώ. Διαφορετική μαγιά με αυτά τα... Διαφορετικό level. Διαφορετικά γραφικά. Διαφορετικές καταστάσεις, διαφορετικοί εχθροί. Oh. Τρέντα τρία το σκορ. Not ranked daily challenge. 22 ώρες. 22 ώρες είναι πάρα πολύ χρόνος, κυρίες και κύριοι. Για να δούμε, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά με κάτι άλλο. Ένα μεγαλύτερο κεφάλι. Αυτό εδώ.
fica devendo, né? Θα του δώσω μια τελευταία ευκαιρία σε αυτό το περίεργο δωμάτιο. Καλά είναι να μαζεύουμε αυτά τα puzzle. Φανταστείτε να πέσετε τέτοιο πράγμα με χειριστήριο, όχι με πληκτρολόγιο. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου και πάλι σε αυτό το live του Goner. Σας εύχομαι ένα καλό Σαββατοκύριακο και θα τα πούμε την επόμενη φορά, Δευτέρα, με κάποιο άλλο παιχνίδι. Καληνύχτα και όνειρα γλυκά. Bye bye.